Καρανάς και η τουριστική περίοδος ξεκινά σε λιγότερο από μήνα για τη Χαλκιδική, έτσι. Σε τι κατάσταση βρισκόμαστε? Κάθε χρόνο θα έλεγα ότι σε αυτόν τον τόπο που λέγεται Ελλάδα ο τουρισμός έπρεπε όχι απλά να αναπτύσσεται και να αυξάνεται, αλλά θα έπρεπε να αποδεικνύει την υπερκερδοφορία που δίνει ο τουρισμός στη χώρα μας. Δυστυχώς αυτό τα τελευταία χρόνια δεν γίνεται. Όσον αφορά τη Χαλκιδική μας, εγώ είμαι υπερήφανος να πω ότι η καινούργια λειτουργία του παλιού Γερακίνα Beach, η καινούργια επένδυση που έχουμε στο Παλιούρι, στο Ξενία, η επένδυση που περιμένουμε στον Αηγιάννη, είναι κάτι το οποίο κάναμε πράξη με την κυβέρνηση Σαμαρά. Λυπάμαι που τίποτα δεν έχω ακούσει τα τελευταία χρόνια, τα τελευταία δύο χρόνια, για τον τουρισμό στη Χαλκιδική. Λυπάμαι που κανείς, μα κανείς, δεν ασχολείται με τις επενδύσεις στη Χαλκιδική. Μέσα σε 2,5 χρόνια καταφέραμε να δημιουργήσουμε στον τουρισμό στη Χαλκιδική πάνω από 1.500 θέσεις εργασίας. Και δεν είναι μόνο αυτές οι επενδύσεις, είναι και πολλές άλλες. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι ο τουρισμός πια δεν είναι κάτι απλό, είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό για τις οικογένειές μας, κάτι πάρα πολύ σοβαρό για την οικονομία μας. Ας ελπίσουμε ότι φέτος όλα θα πάνε καλά και δεν θα έχουμε κάποιο ατύχημα από το ΣΥΡΙΖΑ.